Μια σημαντική ευπάθεια στο Microsoft Bookings επέτρεπε σε επιτιθέμενους να τροποποιούν λεπτομέρειες των συναντήσεων, εκμεταλλευόμενοι ανεπαρκή έλεγχο εισόδου. Το πρόβλημα, το οποίο έχει κατά κύριο λόγο διορθώσει η Microsoft, επέτρεπε σε κακόβουλους χρήστες να εισάγουν αυθαίρετο HTML σε προσκλήσεις συναντήσεων, να τροποποιούν καταχωρήσεις ημερολογίου και να διευκολύνουν πιθανές επιθέσεις ηλεκτρονικού phishing. Η ευπάθεια προερχόταν από την ανεπαρκή απολύμανση των δεδομένων που υποβάλλονταν από τον χρήστη στο API του Microsoft Bookings. Κρίσιμα πεδία, όπως τα Appointment as Service Notes, Appointment Additional Notes και Appointment Body Content, δεν ελέγχονταν κατάλληλα, επιτρέποντας επιθέσεις HTML injection. Αυτό το ζήτημα ασφαλείας επηρέασε οργανισμούς που χρησιμοποιούν το Microsoft Bookings για τον προγραμματισμό ραντεβού εντός του περιβάλλοντος Microsoft 365. Σύμφωνα με αναφορές, η ευπάθεια ήταν ιδιαίτερα εκμεταλλεύσιμη μέσω της λειτουργίας επαναπρογραμματισμός. Όταν ένας χρήστης λάμβανε επιβεβαίωση κράτησης με σύνδεσμο για επαναπρογραμματισμό, το αρχικό, μη απολυμασμένο HTML περιεχόμενο διατηρούνταν και επαναστελόταν μέσω αιτήματος τύπου PUT. Ακόμα πιο ανησυχητικό ήταν το γεγονός ότι οι επιτιθέμενοι μπορούσαν να τροποποιήσουν την παράμετρο Join Web URL για να εισάγουν παραπλανητικούς συνδέσμους σε συναντήσεις ή εικόνες. Επιπλέον, ήταν δυνατή η έγχυση προσαρμοσμένων επικεφαλίδων ημερολογίου σε συνημμένα αρχεία ICS μέσω των πεδίων X-Alt-Desk και πρόσθετων organizer εγγραφών. Οι ειδικοί ασφαλείας συνιστούν στις οργανώσεις να εφαρμόζουν αυστηρή επικύρωση εισόδου για όλες τις διαδικτυακές εφαρμογές, σύμφωνα με τις κατευθυντήριες γραμμές του CWE. Οι οργανισμοί που χρησιμοποιούν το Microsoft Bookings θα πρέπει να διασφαλίσουν ότι τα συστήματά τους είναι ενημερωμένα με τα τελευταία patches ασφαλείας και να εξετάσουν την εφαρμογή επιπρόσθετης παρακολούθησης για ασυνήθιστη δραστηριότητα κρατήσεων.